14 Σεπτεμβρίου σήμερα, Παγκόσμια ημέρα ατοπικής δερματίτιδας, ένα από τα νοσήματα τα οποία διαχειριζόμαστε εδώ στην Ευρωκλινική Αθηνών, στο ειδικό ιατρείο αυτοανώσεων και φλεγμονωδών παθήσεων στην Ευρωκλινική με τον καθηγητή τον κύριο Σταυρόπουλο, όπου υπάρχουν τρόποι πλέον για να διαχειριστούμε και αυτό το νόσημα. Ναι, διότι οι κλασικές θεραπείες υπάρχουν ακόμα στην ατοπική δερματίτιδα, η τοπική θεραπευτική αγωγή, αλλά έχουμε μια σειρά από καινούργιες θεραπευτικές προτάσεις, οι οποίες μπορούν θαυμάσια να βοηθήσουν τους ασθενείς μας, αν δοθούν με τον κατάλληλο τρόπο και την κατάλληλη βέβαια στιγμή της νόσου του. Το 2023 δεν επιτρέπεται κανείς να μην λαμβάνει την πιο up-to-date, την πιο σύγχρονη θεραπεία που μπορεί να λάβει, διατηρώντας τους κανόνες ασφαλείας για να είμαστε όλοι ήσυχοι και ευτυχισμένοι, απαλλαγμένοι από τα τρέχοντα νοσήματα τα οποία μπορούμε και ξέρουμε να τα διαχειριστούμε. Νομίζουμε ότι το πρόβλημα το οποίο για ορισμένα άτομα εξακολουθεί να είναι ιδιαίτερα έντονο, μπορεί θαυμάσια με τις καινούργιες θεραπευτικές προτάσεις να αντιμετωπιστεί.